απαράδεκτες εικόνες στο Σούπερ Ταρτάν, όπως το πολυδιαφήμιζαν κυβερνητικά στελέχη, καθώς οι τρύπες μεγαλώνουν επικίνδυνα, όπως και οι λακκούβες στο Ταρτάν Στίβου, στο Στάδιο Ελευθερίας, με όλους όσους αφλούνται να κινδυνεύουν με τραυματισμό. Περίμενες να δεις αυτή η κατάσταση? Όχι. Πώς αποφεύγετε εδώ πέρα τις παγίδες? Απλά... Είναι λίγο ζήτημα, δεν είναι? Είναι, προσπαθούμε όπου είναι λίγο καλύτερα να τρέξουμε για να προστατευτούμε. Είναι επίφοβο. Δηλαδή, αν πατήσεις κατά λάθος, καθώς τρέχεις με την ένταση, είναι επίφοβο να τραυματιστεί κάποιος. Έχει πεθάνει πολύ. Ήταν λίγο, τώρα είναι πολύ. Αυτό το Ταρτάν δεν έχει ζωή. Ήταν κακοτεχνία εξ αρχής. Υπάρχουν μερικοί που δεν μπορούν να πάνε στον Παγκριτό. Γιατί οι αποστάσεις, γιατί. Αλλά το θέμα είναι, η ζημιά είναι που χάσαμε παιδιά, που έχασε τη ζωή του το στάδιο, που... Έχει φύγει κόσμο. Έχει φύγει, ναι, πολύ. Και ειδικά οι συμπολίτες μας που κάνουν μαζικό αθλητισμό. Το έργο της αποκατάστασης των κακοτεχνιών έχει μετατραπεί σε γιοφύρι της Σάρτας. Τον Μάιο του 2020 έκλεισε το ιστορικό στάδιο για να αντικατασταθεί το Ταρτάν. «Φτιάχνουμε ένα στολίδι», δήλωνε τότε ο Υφυπουργός Αθλητισμού, με το έργο να ολοκληρώνεται τον Οκτώβριο του 2020. Όμως λίγους μήνες αργότερα το Ταρτάν άρχισε να κόβεται, με τις κακοτεχνίες να πυροδοτούν σφοδρές αντιδράσεις από τους αθλητές, αλλά και τη δυσαρέσκεια της διοίκησης του Εθνικού Αθλητικού Κέντρου, που τόνιζε ότι δεν θα παραλάβουν το έργο αν το αποτέλεσμα δεν είναι τέλειο. Τον Φεβρουάριο του 2022 σκάει ξανά το Ταρτάν, ενώ τον Φεβρουάριο του 2023 το Διοικητικό Εφετείο Χανίων απέρριψε την αίτηση του εργολάβου περί αναστολής εκτέλεσης έκτωσής του λόγω κακοτεχνιών στην αντικατάσταση του Ταρτάν. Από την άνοιξη του 2021, όποτε υπήρξαν οι πρώτες εικόνες ντροπής, μέχρι και σήμερα, το Ταρτάν παραμένει στη θέση του, με τους αθλητές να κάνουν ζικ-ζακ για να αποφύγουν τις παγίδες ατυχήματος. Έχουμε λίγο στο μυαλό μας που είναι οι λακκούβες, για να μην πατάμε. Κόστησε αρκετές χιλιάδες ευρώ, ενώ το συνολικό κόστος του έργου εκτιμάται ότι θα αυξηθεί λόγω και του αυξημένου κόστους των υλικών. Στη διάβγεια αναφέρθηκε η αναπροσαρμογή του προϋπολογισμού, διότι κάποια έξοδα είχαν γίνει. Πόσο κόστησε αυτό το Ταρτάν? Οι προκήρυξαν νομίζω 450.000. Έχουν δοθεί ένα πολύ μικρότερο ποσό. Αλλά αυτό το ποσό που πληρώνουμε είναι ποσό που τελικά θα πληρωθεί από τους Έλληνες πολίτες. Άσχετα. Εντάξει, δεν είναι. Δυστυχώς ήθιστε στην ελληνική κοινωνία να έχουμε τέτοιες, ας το πούμε, αστοχίες. Μετά από 3 χρόνια, με τέτοιες αυξήσεις σε όλες τις τιμές, σίδερα, υλικά, τα πάντα, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να γίνει αναπροσαρμογή. Και νομίζω στη διάβγεια είδα ότι έχει βγει μια έγκριση με 607.000, αν δεν κάνω λάθος. Και πιστεύω να υπάρξει και η εμπειρία να μην επαναληφθούν τέτοια φαινόμενα. Δυστυχώς όμως έγκυσε σε όλη την Ελλάδα παρόμοια προβλήματα, έχουμε και άλλα στάδια. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα σε πολλά στάδια που έγιναν καινούρια. Αντιθέτως, τα πράγματα κυλούν ομαλά για τους αθλητές των ρήψεων. Ευτυχώς αυτό το στάδιο έχει πλέον την υποδομή να κάνει ρήψεις. Το δρομικά και τα αλτικά θα γίνει στο Παγκρίτιο. Λοιπόν, που για μας σαν Σέγας είναι οργανωτικά λίγο δύσκολο το πρόβλημα. Ακόμα και οι δηλώσεις περί δρομολόγησης της αποκατάστασης του Ταρτάν πριν την προκήρυξη των εκλογών έπεσαν στο κενό, καθώς σύμφωνα με πληροφορίες ακόμα προχωράει η διαδικασία της αντικατάστασης του επόμενου μειοδότη του εν λόγω διαγωνισμού, ώστε να ολοκληρωθεί το έργο. Τα συμπεράσματα δικά σας?